εδώ. Σταματάτε εδώ, μαλάκα. Σκύψε. Ξάπλωσε, χαμέ. Ξάπλωσε αμέσως τώρα, με πάνω χέρι. Να δούμε το μαλάκα, τι έχει μέσα. Τι έχει μέσα, μαλάκες? Έχει προφυλακτικό μαζί του. Προφυλακτικό, μάλιστα. Μαλάκα. Πώς το μαλάκα. Του μου τα πήρε στο προφυλακτικό μου. Θέλετε να μπάστα στην καλεπώνυμα τώρα. Να μην σε κάτσω μέσα. Τι θες ρε μαλάκα? Μπα μέσα. Μπάσταφτε, φύγε από εδώ. Μπάσταρτη. Πουτανάκια. Πουτανάκια, αφήστε με. Μαλάκα. Τι θέλουμε που θα σε πάρουμε? Θα σε πάρουμε στο καπάρι τη ροή. Τα καζάνια της ωραίας Ελένης. Τι θέλετε από μένα? Να σε κάτσουμε μέσα. Να το δοκιμάσεις λίγο. Τι εννοάς ρε μαλάκα? Εγώ δεν τρώω κάμα που είπα. Κάμνης που άκουσα. Να μου τη φας και θα σου αρέσει. Τι θέλετε ρε μαλάκες, αφήστε με ελεύθερο. Τι θέλουμε, κάμνο έτσι κορ. Μαλάκα, τώρα θα πρέπει να με γαμίσεις μέσα. Εντάξει, τι εννοεί, οκ, να σε γαμίσω. Να πεις. Έλα γάμαμε τώρα. Yeah, baby, ρε πως το πατσί, κάνουμε κι άλλη τύπα. Μαύρε, αρέσκεις ρε πως το πατσί. Έλα μάτσο. Έλα. Σε γάμισα, ρε πως το πατσί. Τώρα μου χρωστάς $20. Διότι είπα που μου έκανες και ο γάμιμα. Που σε έκατσα. Μου χρωστάς $20. Γιατί μου είπα και ο καφού και σου δώσω τα έκατσα. Τα λέμε.